μπάλα. Πατάει ο Μπακάλης. Αφήνει ο διαιτητής στη συνέχεια γιατί πήρε την μπάλα ο Μανουσάκης στο ροκάτο. Κάτι πάσα Ανιέτε από κοντά. Γκολ! 0-1. Εξαιρετική πάσα, κάθετη πάσα στον Ανιέτε. Και ο Ανιέτε, δεινός σκόρερ, πλασάρει πάνω στην κίνηση. Στην έξοδο του τερματοφύλακα για το Αιγινιακός Νίκη Βόλου. 0-1 στο 41ο λεπτό της συνάντησης. Ξεκίνημα με γκολ για τους Θεσσαλούς που βρίσκουν δίχτυα με έναν από τους δύο μόνιμους σκόρερ πλέον. Ο Ανιέτε πετυχαίνει το 4ο γκολ στα play-offs. Και πάλι εδώ εξαιρετική κίνηση, πλασέ πάνω στην κίνηση την ώρα που έβγαινε ο Τόλιος. Ρονκάτο την κάθετη πάσα, Ανιέτε, πλασέ, την μπάλα στα δίχτυα του Θανάση Τόλιου.